όσο περισσότερο συνεργάζεσαι με τους άλλους, κατανοείς τους άλλους, τόσο περισσότερο κατανοείς εσένα. Όσο περισσότερο κατανοείς εσένα, τόσο περισσότερο κατανοείς τον άλλο. Και τότε ο άλλος γίνεται ευθύνη για σένα. Ευθύνη για σένα. Και ευθύνη στην αρχαία Ελλάδα, η λέξη αυτή εσήμενε πριν απ' όλα αυτό και έτερο αξιολόγηση. Και ευθύτες ήταν αυτοί στους οποίους λογοδοτούσαν αυτοί που είχαν αξίωμα. Όταν τέλειωνε ο χρόνος τους, λογοδοτούσαν στους ευθύτες, γιατί ευθύνω σημαίνει ελέγχω αν κάτι είναι σωστό ή αποκλίνει και το επαναφέρω με αυτή τη διαπίστωση στον ορθό λόγο ή δρόμο. Γιατί λόγος σημαίνει αιτία, συνάφεια.